Ήμουν κολλημένη στην κίνηση και έξω γινόταν χαμός. Κόρνες, μηχανάκια, ο διπλανός μου να ουρλιάζει, όχι ούρλιαζε, ρε. Προσπαθούσε να φτύσει τις φωνητικές του χορδές πάνω στο τιμόνι. Εκείνη την ώρα μπαίνουν χριστουγεννιάτικα στο Spotify. Παιδιά, μαγεία. Μαγεία. Όλη η σκηνή μετατράπηκε σε ρομαντική κομμεντή. Το συμπούρδελο στην πλατεία Καραϊσκάκη με background music το The weather outside is frightening έγινε προτινόμενο στο Netflix. Δεν ήμουνα μία αγχωμένη Ελληνίδα πια, όχι. Ήμουνα μία νέα κοπέλα από την Αλαμπάμα, η οποία πήγαινε στη Νέα Υόρκη με αυτή την προφορά για να βρει τον άντρα των ονείρων τη και να τον διεκδικήσει, που παντρευόταν σε 2 μέρες, αλλά τελικά δεν τον διεκδικούσε και δεν θα παντρευόταν την άλλη και θα παντρευόταν αυτή και θα υπήρχε happy end. Για αυτήν, γιατί η άλλη κοπέλα πέρασε μαύρες γιορτές με τον μαλάκα που την παράτησε 2 ώρες πριν έξω από το δημαρχείο για την πρώην του από την Αλαμπάμα. Δεν ήμουνα πια στο Γιάρης, όχι. Ήμουνα σε ένα κίτρινο ταξί της Νέας Υόρκης. Χαζογελούσα και κοιτούσα το χάος. Γιατί αυτό κάνουν οι πρωταγωνίστρες σε αυτές τις ταινίες. Μπορεί να βλέπουν ένα κύριο να πέφτει από μία σκάλα, αλλά χαμογελάνε γιατί σε 2 ώρες θα βρουν τον έρωτα, χωρίς καμία δεύτερη σκέψη για αυτόν τον άνθρωπο. Αν είναι καλά, αν έσπασε τα παίδια του, αν έχει πάθει κρανιοκεφαλική κάκωση, αν έχει εσωτερική αιμορραγία, αν έχει ιδιωτική ασφάλιση ή δημόσια ασφάλιση. Μπορεί να πάει σε ένα νοσοκομείο, νοιάζει και κανένα γι' αυτόν. Όχι, γιατί το μόνο που τη νοιάζει είναι να προλάβει ανοιχτό το αγαπημένο της ντέλι για να πάρει το αγαπημένο της ζεμπόν. Και ενώ με το Let It Snow πήγαιναν όλα κινηματογραφικά, το γύρισε το Spotify, έβαλε το θα φτιάξω τούλι για το Χριστούλι της Γαρμπή, γαμήθηκε, προσγειώθηκα Βαλκάνια, έφυγε το σήμα της Warner Bros. Και γυρίζαμε ταινία του Κουστουρίτσα. Πάντως με το The weather outside is frightening. Πιάνει.